Είμαι ο Μινάς Αλεφραγκής, ιδιοκτήτης της σπηλιάς του Νικόλα, Nicholas Cave για τους φίλους τους ξένους. Βρισκόμαστε στο ακροτήρι, λίγα μέτρα πιο κάτω από τον αρχαιολογικό χώρο του ακροτηρίου. Εδώ το εστιατόριό μας φέτος κλείνει μισό αιώνα λειτουργίας. Εγώ είμαι η τρίτη γενιά που διαχειρίζομαι αυτό το ταβερνάκι και όπως μας δίδαξε η αγάπη του παππού, της μαμάς, του μπαμπά, έτσι τη συνεχίζω και εγώ, να καλλιεργούμε δικά μας προϊόντα βιολογικά, να διατηρούμε φάρμα και να ψωνίζουμε πάντα φρέσκα ψάρια και φρέσκα προϊόντα για το εστιατόριό μας. Η σπηλιά του Νικόλα βρίσκεται στη νότια μεριά του ακροτηρίου, πάνω ακριβώς στο κύμα. Από εδώ φεύγουν επίσης και καραβάκια για τις παραλίες, κόκκινη, άσπρη, μαύρη. Είμαστε 50 μέτρα κάτω από τον αρχαιολογικό χώρο, σε μια μαγευτική τοποθεσία της Σαντορίνης. Η σπηλιά του Νικόλα ξεκίνησε το 1967, όταν άρχισε και ο αρχαιολογικός χώρος του ακροτηρίου. Συνδέθηκε πάντα με τον αρχαιολογικό χώρο, γιατί και οι εργάτες του αρχαιολογικού χώρου εδώ ξεκίνησαν και βρίσκαν ένα ταβερνάκι τότε για να τρώνε παραδοσιακούς μεζέδες. Η κουζίνα στη σπηλιά του Νικόλα ασχολείται μισό αιώνα με την παράδοση. Σε εμάς εδώ θα βρείτε πιάτα με παραδοσιακές γεύσεις. Αν και επιχειρούμε να δώσουμε ένα πιο δημιουργικό τρόπο στα πιάτα μας, αυτό δεν έχει αλλάξει καθόλου την παραδοσιακή γεύση των εδεσμάτων. Το μενού μας βασίζεται πάνω στη γαστρονομία της Σαντορίνης, με πιάτα διαχρονικά όπως είναι οι ντοματοκεφτέδες, φάβα, το χλωρό το τυρί, η λευκή μελιτζάνα. Παράλληλα έχουμε βάλει θαλασσινούς μεζέδες όπως είναι η σαρδέλα μας, χταποδάκι, καλαμάρι. Διαλέγω πάντα να είναι φρέσκα και ατόφια προϊόντα, χωρίς να επηρεάζω πάρα πολύ τις γεύσεις. Φεύγουμε από την πρώτη αγάπη που είναι το εστιατόριο, η σπηλιά του Νικόλα, και πάμε στη δεύτερη που είναι η φάρμα μου. Πάμε να γνωρίσετε τα ζώα μου, το μέρος που φτιάχνω τα τυριά μου. Βρισκόμαστε στη φάρμα μας, στα Καμπιά. Εδώ έχουμε φτιάξει ένα μικρό καλυβάκι για να μπορούμε να έχουμε τις απαραίτητες ανάγκες μας. Και τώρα ετοιμάζουμε ένα γεύμα να φάμε μαζί με τον μπαμπά και τη μαμά, για να πάρουμε ενέργεια να συνεχίζουμε για όλα τα άλλα που πρέπει να ακολουθήσουν την ημέρα. Έχουμε δικά μας ποστάνια που βγάζουμε το τέλειο σαντορινιό ντοματάκι, το καλύτερο σαντορινιό κρασί και τους δικούς μας σαντορινιούς μεζέδες. Με 50 χρόνια λειτουργίας του εστιατορίου, μισός αιώνας πλέον, στο εστιατόριο έχουμε αναμνήσεις που τις θυμάμαι από παιδί. Εδώ μέσα σε αυτό το εστιατόριο έχουν γίνει γάμοι, έχουν γίνει βαφτίσεις, έχουν γίνει χαρές από όλο τον κόσμο.
Έχουμε φίλους από Αμερική, Καναδά, Αυστραλία, Κίνα, Ευρωπαίους χιλιάδες που εδώ είχαν έρθει, γνώρισαν τον έρωτά τους και έχουν επιστρέψει με τα εγγόνια τους, τα παιδιά τους. Αυτό είναι, πιστεύω, πολύ υπέρ μας που έχουμε καταφέρει σε μισό αιώνα και δεν έχει αλλάξει το εστιατόριο χέρια, αλλά πηγαίνει από γενιά σε γενιά. Μία μεγάλη πηγή ενέργειας είναι όταν μπαίνει ο κόσμος στην κουζίνα και μας χαιρετάει, μας ευχαριστεί και μας υπόσχεται ότι σίγουρα θα ξαναέρθει στο χώρο μας. Η σπηλιά του Νικόλα λειτουργεί από αρχές Απριλίου ως τα τέλη του Οκτώβρη, καθημερινή βάση από 11 το πρωί ως 11 το βράδυ.